πιτάκια με ζύμη κουρού και με διάφορες γλυκές γεμίσεις και νηστίσιμα. Φτιάξτε μια καταπληκτική ζύμη, τριφτή, νηστίσιμη και βάλτε μέσα όλη τη φαντασία σας σε γέμιση. Δείτε μέχρι το τέλος το βίντεο, υπάρχουν καταπληκτικές ιδέες για γέμιση αλλά και για επικάλυψη. Η βάση της ζύμης αυτής είναι ένα ποτήρι φυτικό λάδι και μισό ποτήρι ρετσίνα ή κρασί. Αναμειγνύουμε το λάδι σπορέλαιο κυρίως και τη ρετσίνα ή κρασί ή χυμό πορτοκαλιού. Ελάχιστο αλάτι και μια κουταλιά ζάχαρη. Λίγη βανίλια, ανακατεύουμε να διαλυθούν και θα προσθέσουμε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του ή κοινό αλεύρι με ένα κουταλάκι baking powder. Γύρω στο μισό κιλό σηκώνει αυτή η ζύμη. Μην το βάζετε όλο εξ αρχής, κρατήστε λίγο και μέχρι όσο σηκώσει βάλτε τον. Ζυμώνουμε τόσο ώστε να ενωθούν τα υλικά και να γίνει μία ζύμη προς το σφιχτό. Ανοίγουμε με πλάστη σε φύλλο γύρω στο μισό εκατοστό, κόβουμε με κουπάτι στο μέγεθος που θέλουμε. Βάλτε λίγο καρύδι και ένα λουκούμι με ό,τι γεύση θέλετε. Το κλείνουμε με το πιρούνι. Θα βρείτε στην αγορά με διάφορες γεύσεις. Τριαντάφυλλο, μέντα και πολλά ακόμη. Μαστίχα. Ή ακόμα μπορείτε να βάλετε και ζελεδάκια. Άλλη αγαπημένη γέμιση, γλυκό του κουταλιού πορτοκάλι ή διάφορα άλλα της αρεσκίας σας. Επίσης μπορείτε να βάλετε σοκολατάκια, κουβερτούρα, γεμιστή, σκέτη, απλή ή ακόμη και μπισκότο ωραίο. Επίσης μακεδονικό χαλβά με κάνα δυο μικρά κομματάκια μήλο και λίγη κανέλα. Κάντε μερικές δοκιμές με διάφορα από αυτά ή ό,τι εσείς θέλετε για να ξέρετε τι σας αρέσει. Εγώ για παράδειγμα τρελαίνομαι για το λουκούμι και το πορτοκάλι γλυκό. Επίσης ένας άλλος τρόπος είναι να κάνουμε με δύο φύλλα, να βάλουμε σίκο γλυκό παράδειγμα ή σοκολατάκι γεμιστό και να το σκεπάσουμε με το άλλο το πιτάκι από πάνω. Δείτε στο τέλος κάποια tips που έχω σχετικά με αυτή τη ζύμη. Άλλος τρόπος είναι να κάνουμε τριανταφυλλάκι. Χαράσουμε σε 4 πλευρές, βάζουμε στη μέση τη γέμιση και κλείνουμε γύρω γύρω τα φυλλαράκια σαν τριανταφυλλάκι. Αυτό μπορεί επίσης να γίνει και με ένα κομματάκι τυρί, με λίγη ρίγανη και μια ελιά, βέβαια δεν είναι νηστίσιμο. Πάμε τώρα στο άλυμα. Αν θέλετε να τα κάνετε νηστίσιμα, βάλτε μια κουταλιά μέλι, διαλύστε το με λίγο χλιαρό νεράκι και αλείψτε το με αυτό. Ή αν δεν σας πειράζει, κλασικά με τον κρόπο αυγού διαλυμένο με λίγο νεράκι επίσης. Ή ακόμη μπορείτε να μην βάλετε και τίποτα, να τα ψήσετε έτσι, γιατί έτσι κι αλλιώς από πάνω θα μπει επικάλυψη. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς για 20 λεπτά περίπου μέχρι να πάρουν έτσι ένα καστανό χρώμα. Πάμε τώρα στην επικάλυψη, η οποία μπορεί να είναι άχνη ζάχαρη που πάει πάρα πολύ με τη γέμιση με το λουκούμι και τα ζελεδάκια.
Ή με λιωμένη κουβερτούρα, έχουμε δείξει σε πολλά βίντεο πώς γίνεται αυτό, που πάει πάρα πολύ με τη γέμιση, με πορτοκάλι, με σοκολάτα, με το χαλβά, με τα σοκολατάκια. Είναι καταπληκτική. Αργότερα θα κάνω και ένα βίντεο με τα σκαλτσούνια που μοιάζουν πάρα πολύ με αυτά τα πιτάκια. Μερικά tips. Αν κόψετε τα πιτάκια, αυτά μαζεύουν συνήθως. Ανοίξτε τα πάλι με το πλάστη στο μέγεθος που θέλετε. Επίσης, αν δείτε ότι έχουν τρυπούλες, κλείστε τα με το χέρι πριν τα ψήσετε για να μην ανοίξουν. Ή γυρίστε τα από την άλλη πλευρά που δεν έχουν, πατήστε τα με το πυρούνι και είναι καλύτερα. Δείτε επίσης στο κανάλι το playlist Σαρακοστιανά με πολλές νηστίσιμες συνταγές. Καλή Σαρακοστή και καλά κούλουμα!